Και να σας πω για ποιο λόγο βρίσκομαι σήμερα εδώ. Βρίσκομαι σε ένα σχολείο, στο 11ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριάς, εδώ όπου οι μαθητές της 6ης Δημοτικού μαζί με τον δάσκαλό τους, τον δάσκαλο της πληροφορικής, έχουν κάνει μια πάρα πολύ ωραία εφαρμογή, ένα ρομποτικό σύστημα για το σύνδρομο του ξεχασμένου μωρού. Θα πάω στον κύριο Αυγουλά. Καλή σας ημέρα, κύριε Αυγουλά. Είστε ένας άνθρωπος, ο οποίος, συγγνώμη μου, έχει πέσει και η επιστροφή, λοιπόν, για να σας ακούω. Λοιπόν, είστε ένας άνθρωπος που εδώ και τα τελευταία χρόνια με τους μαθητές σας κάνετε διάφορες εφαρμογές. Θέλουμε να μας πείτε για αυτή τη συγκεκριμένη, γιατί εφαρμογή πρόκειται. Πρόκειται για μια εφαρμογή που προσπαθεί να ελαχιστοποιήσει τα θύματα παιδιών και βρεφών μέσα στο αυτοκίνητο από το σύνδρομο που παθαίνουμε εμείς οι μεγάλοι και ονομάζεται σύνδρομο του ξεχασμένου παιδιού. Με λίγη έρευνα που κάναμε και με τα παιδιά, είδαμε ότι αυτό μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε. Δεν είναι να πεις ότι εγώ είμαι προσεκτικός γενικά στη ζωή μου. Μπορεί να σου συμβεί μια στιγμή που δεν θα το περιμένεις και ο ίδιος. Και όταν έγινα και εγώ πατέρας, λίγο με είχε συγκλονίσει μια ιστορία που έχει περάσει ακριβώς όταν είχα γίνει πατέρας. Και με ταρακούνησε, λέω δεν μπορεί, ας πούμε, πρέπει κάτι σε κάποια φάση κάτι πρέπει να γίνει. Τόσους μηχανισμούς, τόσους αυτοματισμούς έχουμε πλέον. Σκεφτήκαμε λοιπόν με τα παιδιά να κάνουμε αυτό φέτος. Ένα σύστημα το οποίο θα εντοπίζει αν υπάρχει παιδάκι μέσα στο αυτοκίνητο ξεχασμένο και πώς θα το καταλάβουμε αυτό από τη θερμοκρασία του αυτοκίνητου. Όταν η καμπίνα του αυτοκινήτου, η θερμοκρασία της ανέβει σε μεγάλα και επικίνδυνα επίπεδα, έχουμε συναγερμούς που χτυπάνε τόσο στο αυτοκίνητο όσο και στο smartwatch του οδηγού. Θα δώσουμε το λόγο στα παιδιά, αν μου επιτρέπετε. Έχουμε την Δήμητρα Αδαμαντία, τη Δήμητρα και τον Γιώργο. Εδώ είναι μαθητές της 6ης Δημοτικού. Θα μας εξηγήσει λίγο η Αδαμαντία πώς λειτουργεί η Επιτροπή. Κρατάει το μωρό στα χέρια της. Ο Γιώργος έχει στα χέρια του την συσκευή αυτή που θα μετρήσει τη θερμοκρασία. Και η Δήμητρα είναι στο τιμόνι του οδηγού. Θα μας εξηγήσουν τώρα τι ακριβώς συμβαίνει. Έχουμε βάλει έναν αισθητήρα στο καθισματάκι για να ελέγχει όταν κάθεται κάποιο παιδί. Και ανάλογα άμα κάθεται ή άμα όχι, θα μετράει τη θερμοκρασία και θα στέλνει μήνυμα στο βραχιόλι και στο τιμόνι που έχουμε βάλει ένα μικρό beat για να σώζει το παιδί άμα κάθεται και έχει ζέστη. Εσύ φοράς το βραχιόλι αυτή τη στιγμή, έτσι, και να πάμε λίγο από εκεί, θα περάσω μπροστά από την κάμερα για να πάω και στα παιδιά εδώ. Δήμητρα, εδώ τι βλέπουμε στο τιμόνι? Βλέπουμε ένα μικρό beat που θα στέλνει ένα μήνυμα, θα έχει μια φατσούλα όταν έχει κρύο και το μωρό κάθεται ή όταν δεν κάθεται μωρό και είναι μια κανονική θερμοκρασία. Και όταν κάθεται και μωρό και έχει και ζέστη, θα έχει εδώ πέρα μια λυπημένη φατσούλα που θα υπάρχει και στο smartwatch του οδηγού. Γιώργο, εσύ τι κρατάς? Κρατάω ένα μικρό το βλέπουμε κιόλας. Που θα μπορώ να αλλάζω τη θερμοκρασία επειδή είναι δύσκολο να θερμαίνουμε ή να κάνουμε κρύο την περιοχή που θα κάθεται το μωρό, οπότε το κάνω εγώ αυτό με ένα μικρό beat. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική εφαρμογή για τα μωρά τα οποία μπορούν να τα ξεχάσουν οι γονείς στο αυτοκίνητο. Δυστυχώς έχουμε δει πολλές φορές να συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Και με τραγικά αποτελέσματα, Φρόσο, δυστυχώς. Τραγικά αποτελέσματα, ακριβώς, δυστυχώς. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Αυγουλά για το πώς σκεφτήκατε, μας είπατε ότι όταν γίνατε πατέρας κτλ. Πώς το αγκαλιάσαν τα παιδιά, πώς το δέχτηκαν? Τα παιδιά κατάλαβαν κατευθείαν ότι πρόκειται για μια εφαρμογή η οποία σώζει ζωές, ειδικά μικρών παιδιών που δεν μπορούν να προστατεύσουν τον εαυτό τους. Μου έκανε και μια εντύπωση όταν το έφερα στο τραπέζι πόσο σοβαρά το είδαν το θέμα. Κατευθείαν καταλάβαν ότι πρόκειται για μια σημαντική συσκευή που θα κατασκευάσουν. Οι ιδέες που δώσανε για περαιτέρω λεπτομέρειες και πώς θα λειτουργεί το ένα, να βάλουμε και εκείνο, να βάλουμε και το άλλο, πέφταν στο τραπέζι με ταχύτητα που ούτε και εγώ μπορούσα να τους παρακολουθήσω. Είναι τρομερές οι ιδέες που έχουν τα παιδιά. Μία από αυτές ήταν, και θα το φτιάξουμε, το έχουμε σε κατασκευή, αν φαίνεται στο τραπέζι, ένα μηχανισμό ο οποίος όταν θα χτυπάνε οι συναγερμοί, αν θέλετε να το δείξουμε και τους συναγερμούς που χτυπάνε, που θα κατεβάζει το παραθυράκι, γιατί όπως θα είναι ιδρωμένο το παιδάκι, παθαίνει τρομοπληξία γιατί δεν έχει από πού να περάσει ο αέρας. Αν το ανοίξουμε λίγο το παράθυρο, μπορεί να του δώσουμε λίγο χρόνο ακόμα, ώστε να
προλάβει ο γονιός που θα πάρει το σήμα από το smartwatch του να γυρίσει να το πάρει το παιδάκι και ανοίγοντας και το παραθυράκι να του δώσουμε λίγο χρόνο να δροσιστεί μέχρι να το σώσει ο πατέρας του. Οπότε την εξελίσσετε την εφαρμογή. Ναι, έχει και μέλλον και θέλουμε και στο μέλλον, ίσως αν όχι φέτος, γιατί δεν προλαβαίνουμε το συνέδριο που θα το παρουσιάσουμε σε ένα μήνα. Ίσως του χρόνου με τα παιδιά της Πέμπτης που θα γίνουν έκτη του χρόνου να βάλουμε ίδιους αισθητήρες και για κατοικίδια ή για ενήλικες. Μπορεί να είναι κάποιος ενήλικας μεγάλης ηλικίας που να έχει κινητικά προβλήματα και να βρεθεί στην ίδια θέση. Πολύ ωραία ιδέα και τα παιδιά ανταποκρίθηκαν. Να ξεχάσουμε τον παππού και Χίλια μπράβο, γιατί πραγματικά είναι και πολύ χρηστικό όλο αυτό με αυτά που έχουμε δει το τελευταίο διάστημα, αλλά είναι και πολύ σημαντικό ότι μπλέκεται και παιδιά σε όλη αυτή την ιστορία. Ναι. Στα οποία είναι πραγματικά. Συμμετέχουν. Και φαντάζομαι ότι θα είναι χαρούμενα και υπερήφανα. Δηλαδή, ναι, αν μια φορά είναι ωραία η ιδέα μας, οι ιδέες που φέραν τα παιδιά για λεπτομέρειες για το πώς θα το κάνουμε είναι εξαιρετικές. Μπράβο, χίλια μπράβο, πραγματικά. Και εγώ εντυπωσιασμένος. Και μπράβο στα παιδιά. Επόμενα σχέδια. Και ευχαριστούμε πολύ και τη Φρόσο για το ρεπορτάζ. Ευχαριστούμε πολύ. Που να χρειάζεται να είναι αυτά, αλλά προσέχουμε για να είμαστε εντάξει. Λοιπόν, πάμε διαφημίσεις και επαναρχόμαστε.